Φίλοι και φίλες, γεια σας! Σας καλωσορίζουμε για άλλη μια φορά στο κανάλι μας. Εάν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, τώρα είναι η καλύτερη στιγμή. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το Spotlight Effect και πώς μπορούμε να το φτιάξουμε μέσα από το Filmora X. Είναι αυτό που μόλις βλέπετε. Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Έχω ανοίξει το Filmora, σύρτε και αφήστε το βίντεο στο χρονοδιάγραμμα. Τώρα κάντε περικοπή σε οποιοδήποτε σημείο του βίντεο σας αρέσει και με δεξί κλικ πατάμε copy ή από το πληκτρολόγιο με Ctrl+C. Επόμενο βήμα είναι να κλειδώσουμε το επίπεδο του βίντεο από την αριστερή πλευρά πατώντας το λουκέτο. Κάνουμε ένα κλικ στο παραπάνω πεδίο και με δεξί κλικ πατάμε Paste ή διαφορετικά από το πληκτρολόγιο Ctrl+V. Τώρα μπορείτε να ξεκλειδώσετε το πρώτο κομμάτι βίντεο και στη συνέχεια μεταβείτε στην καρτέλα Effect. Στο πλαίσιο αναζήτησης πληκτρολογούμε μάσκα. Επιλέξτε το Image Mask, σύρτε και αποθέστε τη μάσκα εικόνα στο δεύτερο βίντεο, ακριβώς εδώ. Στη συνέχεια κάντε διπλό κλικ στο πρώτο βίντεο που βρίσκεται στο κάτω μέρος και επιλέξτε Animation Customize. Βεβαιωθείτε ότι η κεφαλή αναπαραγωγής βρίσκεται στην αρχή του τεμαχισμένου βίντεο και πατάμε Add. Μόλις προσθέσαμε το πρώτο frame. Στη συνέχεια μετακινήστε την κεφαλή αναπαραγωγής μόνο μερικά καρέ και από τον πίνακα επεξεργασίας σύρετε την μπάρα για να μειώσετε την διαφάνεια όσο εσείς θέλετε. Τώρα η μάσκα μας είναι ορατή. Πατάμε OK και στη συνέχεια κάνουμε διπλό κλικ στο βίντεο που περιέχει τη μάσκα. Πάμε στην καρτέλα βίντεο, μετακινηθείτε προς τα κάτω και στα Video Effects θα δούμε τα χειριστήρια της μάσκας. Μπορείτε να επιλέξετε οποιοδήποτε σχήμα θέλετε, εγώ έχω επιλέξει τον κύκλο και με τα παρακάτω χειριστήρια μπορείτε να ρυθμίσετε τη μάσκα έτσι ώστε να δώσετε στο βίντεό σας την έμφαση που θέλετε. Πειραματιστείτε λίγο και φτιάξτε το όπως σας αρέσει. Κάπου εδώ νομίζω ότι είναι καλά. Τώρα ας παίξουμε το βίντεο να δούμε τι έχουμε φτιάξει. Έχουμε σχεδόν τελειώσει. Αν υποθέσουμε ότι θέλουμε μετά την επισήμανση του βίντεο με τον κύκλο, το βίντεο να επανέλθει πάλι στην κανονική του μορφή, απλώς τοποθετούμε την κεφαλή αναπαραγωγής στο σημείο που μας ενδιαφέρει, διαχωρίζουμε το βίντεο και με διπλό κλικ επιλέγουμε το Video Effect. Σβήνουμε αν θέλουμε το από κάτω κομμάτι και το βίντεο μας έχει επανέλθει στη συνέχεια. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα, αρκετά εύκολο. Είμαι σίγουρος ότι μπορείτε και εσείς να τα καταφέρετε. Αν συναντήσετε δυσκολίες, αφήστε σχόλια και θα απαντήσω. Εάν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι να κάνετε. Μέχρι την επόμενη φορά, μέχρι να τα ξαναπούμε, γεια και χαρά σας!